Ο εφιάλτης επιστρέφει. Χριστιανέ μου, Τι γίνεται? μας έκοψε στη χολή. Κάθε Δευτέρα στις 10. Τι κάνεις τώρα, εδώ πέρα μέσα? Έχω βαρεθεί εδώ μέσα. Έλα ρε παιδιά, για αυτήν την αμαρτία στο τέλος. Φάτ' την εσύ τότε. Τελείωνε ρε. Νέα επεισόδια. Πρέπει να επιβιώσουμε και θα επιβιώσουμε. Φέρε μου τον έκτορα να μιλήσουμε τεατέ. Ψάχνουμε ένα μάγειρα επιγόντως. Το φινάλε στα χέρια τα δεις όλα. Μη φωνάζεις, τη φέρω στη μόπα, Ιδιοκτήτες εκτός εαυτού. Το βάζω καπέλο. Ορίστε, πάτε και δοκιμάστε. Καλά ρε, κάτι καλά και ο Ζηλικένας αυτά. το ξεφυλισμένο. Είναι χάτα το πράγμα. Πέρε το μεροκάματο και... Τα νεύρα χτυπάνε κόκκινο. Τράβα μου η πεταλογιάρα. Βρετούμε. Έχει πάθει κρίση ρε, έχει πάθει κρίση αυτός ο άνθρωπος ρε. Θα δεχθούν την κριτική. Κι άλλη φορά, άμα σου χεστούν 50 άτομα, θα δεις τώρα που θα είναι. Όποιος το φάει, φέρει γιατρό να του κάνει bypass γιατί αλλιώς θα πάθει έφρα. Θα αποδείξουν ότι είναι έτοιμοι. Κάθε που σου λέει κάποιος κάτι, όλο γελάς. Λες και τους έχεις γραμμένους. Θα αντέξουν. Χρειάζεται τη δουλειά. Ένταση. Επειδή σου τα είπε ο Έκτορας θα τα ακούσω εγώ, παρακαλώ πολύ. Αγωνία. Γέλιο. Και πίνω μπύρες, πίνω μπύρες, πίνω μπύρες. Στήριξα, έλειξες, έλειξες. Τι είναι αυτό μωρή τρέλα. Δυνατές εφιαλτικές στιγμές. Κάθε Δευτέρα στις 10 στον Αλφα. Ο εφιάλτης επιστρέφει. Χριστιανέ μου, Τι γίνεται? μας έκοψε στη χολή. Κάθε Δευτέρα στις 10. Τι κάνεις τώρα, εδώ πέρα μέσα? Έχω βαρεθεί εδώ μέσα. Έλα ρε παιδιά, για αυτήν την αμαρτία στο τέλος. Φάτ' την εσύ τότε. Τελείωνε ρε. Νέα επεισόδια. Πρέπει να επιβιώσουμε και θα επιβιώσουμε. Φέρε μου τον έκτορα να μιλήσουμε τεατέ. Ψάχνουμε ένα μάγειρα επιγόντως. Το φινάλε στα χέρια τα δεις όλα. Μη φωνάζεις, τη φέρω στη μόπα, Ιδιοκτήτες εκτός εαυτού. Το βάζω καπέλο. Ορίστε, πάτε και δοκιμάστε. Καλά ρε, κάτι καλά και ο Ζηλικένας αυτά. το ξεφυλισμένο. Είναι χάτα το πράγμα. Πέρε το μεροκάματο και... Τα νεύρα χτυπάνε κόκκινο. Τράβα μου η πεταλογιάρα. Βρετούμε. Έχει πάθει κρίση ρε, έχει πάθει κρίση αυτός ο άνθρωπος ρε. Θα δεχθούν την κριτική. Κι άλλη φορά, άμα σου χεστούν 50 άτομα, θα δεις τώρα που θα είναι. Όποιος το φάει, φέρει γιατρό να του κάνει bypass γιατί αλλιώς θα πάθει έφρα. Θα αποδείξουν ότι είναι έτοιμοι. Κάθε που σου λέει κάποιος κάτι, όλο γελάς. Λες και τους έχεις γραμμένους. Θα αντέξουν. Χρειάζεται τη δουλειά. Ένταση. Επειδή σου τα είπε ο Έκτορας θα τα ακούσω εγώ, παρακαλώ πολύ. Αγωνία. Γέλιο. Και πίνω μπύρες, πίνω μπύρες, πίνω μπύρες. Στήριξα, έλειξες, έλειξες. Τι είναι αυτό μωρή τρέλα. Δυνατές εφιαλτικές στιγμές. Κάθε Δευτέρα στις 10 στον Αλφα.